Η επόμενη συνεδρία έχει να κάνει με τη βιοποικιλότητα. Έχουμε ακόμα χρόνο για να αναστρέψουμε την απώλεια βιοποικιλότητας. Θα καλέσω στη σκηνή, στην πρώτη φάση στην εικονική σκηνή, του Δημήτρη. Είσαι live ή είναι φωτογραφίες αυτή? Τώρα είσαι ζωντανά μαζί μας. Ωραία. Ο Δημήτρης Καραβέλας, επικεφαλής διευθύνων σύμβουλος της WWF της Ελλάδος. Επίσης έχουμε την Bernice Maxton Lee, λέκτορα στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου και στην Σχολή Διοίκησης Επιχειρήσεων με θέματα την κλιματική αλλαγή και την βιωσιμότητα. Ο Νίκος Χαρλαμπίδης γνωρίζει πάρα πολύ καλά, γνωστός, επικεφαλής της Greenpeace, και ο κύριος Ανδρέας Φλουρής, επίκορος καθηγητής του Τμήματος Επιστημών της Άσκησης στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας και συνεργαζόμενος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Οτάβα στον Καναδά. Όπως γνωρίζετε, ξεκινούμε με κάποιες τοποθετήσεις και μετά κάνουμε την κουβέντα μας, οπότε να ακούσουμε αυτό το Δημήτρη. Έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ανδρέα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ζητώ συγγνώμη που δεν μπόρεσα να είμαι μαζί σας, αλλά ταυτόχρονα τρέχω ένα εργαστήριο στο Εθνικό Ίδρυμα Έρευνας με θέμα την κλιματική αλλαγή. Μπαίνω κατευθείαν στο ερώτημα, η οποία είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Επιτρέψτε μου όμως πρώτα να ξεκινήσω ένα παραλληλισμό. Φανταστείτε ένα άτομο το οποίο είναι υγιές, αθλητικό, ξαφνικά βάζει κιλά, πίνει, καπνίζει, μάλλον δεν είναι fit, δεν είναι υγιής και πάει στο γιατρό του και ρωτά: έχω χρόνο? Έχω χρόνο να κάμψω, να ξαναγίνω υγιής? Υποθέτω ότι η απάντηση του γιατρού θα είναι ναι, έχεις χρόνο, ναι, αλλά πρέπει σοβαρά να αλλάξεις τον τρόπο που ζεις. Άρα η απάντηση στο ερώτημά σου είναι ναι, έχουμε οριακά χρόνο για να στρέψουμε την απώλεια της βιοποικιλότητας, αλλά με τις εξής προϋποθέσεις. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να καταλάβουμε πόσο επίγον είναι το θέμα. Πρέπει δραστικά να κλείσουμε αυτό το χάσμα μεταξύ των προθέσεων και των πράξεων. Αυτή τη στιγμή έχουμε τη Συμφωνία στο Μοντρεάλ, ένα νέο παγκόσμιο πλαίσιο το οποίο δεσμεύει όλο τον πλανήτη να αντιστρέψει την απώλεια της βιοποικιλότητας μέχρι το 2030. Πλέον ο παγκόσμιος στόχος ορίζεται, για κάποιους ορίζεται ως το ισοδύναμο για τη μη υπερθέρμανση του πλανήτη. Η Ελλάδα έχει ένα στόχο 30% για την προστασία του 30% της βιοποικιλότητας. Αυτή τη στιγμή ένα ακόμα μεγαλύτερο κομμάτι της βιοποικιλότητας βρίσκεται υπό απειλή και δεν προστατεύεται. Ο στόχος λοιπόν έχει τεθεί και η φύση ίσως να μπορεί να βοηθήσει, αλλά αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει αυτόματα άμεσα να ξεκινήσουμε την υλοποίηση αυτών που λέμε, χωρίς καθυστέρηση. Και αν η υλοποίηση γίνει στη γη, στο νερό, σε εθνικό και σε διεθνές επίπεδο, κάτι μπορούμε να καταφέρουμε. Και αυτό με οδηγεί στη δεύτερη προϋπόθεση. Οι κυβερνήσεις πρέπει να μεταφράσουν αυτούς τους παγκόσμιους στόχους και να προσαρμόσουν τα πλάνα δράσης, τα σχέδια δράσης και τις πολιτικές τους με κατάλληλη χρηματοδοτική υποστήριξη. Ναι, ακούγεται εύκολο, ξεκάθαρο, αλλά ας δούμε το παράδειγμα της δικής μας χώρας. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο έχει καταδικάσει στην Ελλάδα για την αποτυχία να προστατεύσει επαρκώς τα ενδιατήματα. Υπάρχει λοιπόν πολλή δουλειά πρέπει να γίνει ακόμα μεταξύ της ανάληψης εθνικών στόχων και της υλοποίησης των στόχων. Τρίτον, πρέπει να αναγνωρίζουμε την πραγματική αξία της φύσης. Όπως ο ασθενής πρέπει να καταλάβει την αξία της υγείας. Η φύση έχει μια εγγενή αξία και είναι ηθικό μας δικαίωμα να κάνουμε κάτι γι' αυτό ούτως ή άλλως. Η φύση όμως επίσης συνδέεται και με πάρα πολλές σημαντικές διαστάσεις της κοινωνικής και οικονομικής ευημερίας μας. Το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ εκτιμά ότι θετικές πολιτικές για τη φύση μπορούν να οδηγήσουν σε 10 δισεκατομμύρια δολάρια σε νέα επιχειρηματική αξία και να δημιουργήσουν πάνω από 400 εκατομμύρια θέσεις εργασίας μέχρι το 2030. Τελευταία σκέψη. Η αντιστροφή της απώλειας βιοποικιλότητας δεν μπορεί να είναι κάτι ξεχωριστό από την κλιματική αλλαγή. Όπως η κλιματική αλλαγή αλλάζει τα ενδιατήματα, τα οικοσυστήματα, η απώλεια της βιοποικιλότητας συμβάλλει στην κλιματική αλλαγή και στην εντατικοποίηση των αποτελεσμάτων της. Δείτε τι συμβαίνει με τις πυρκαγιές που δυστυχώς εξοικειωθήκαμε τόσο πολύ με αυτές φέτος. Η κλιματική αλλαγή κάνει πιο ξηρά τα δάση, πιο ευάλωτα σε φωτιές και αυτόματα σημαίνει μεγαλύτερη έκκληση άνθρακα, επιτάχυνση του φαινομένου του θερμοκηπίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σύντομος. Αυτός ήταν ο στόχος μας ούτως ή άλλως. Τον πετύχατε και μας δώσατε μια εικόνα τόσο του κατεπήγοντος όσο και το ότι έχουμε περιθώριο να δράσουμε επαρκώς για να αποκαταστήσουμε τη βιοποικιλότητα. Μπερνίς, μπορείς να μας δώσεις και εσύ τις δικές σου απόψεις. Θα προσπαθήσω να είμαι και εγώ σύντομη. Θα ήθελα να κάνουμε μια άσκηση προβολής που δανείστηκα από μία σύντροφο στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου. Αν σκεφτούμε ένα χώρο που νιώθουμε χαλαροί, όπου δεν έχουμε στρες και νιώθουμε ασφαλείς. Ας φανταστούμε πώς είναι αυτός ο χώρος και στο μυαλό σας αγγίξτε κάτι. Τι αισθάνεστε? Τι αισθάνεστε ότι μπορεί να είναι? Ίσως άμμος σε μια παραλία, ίσως γρασίδι. Και στο μυαλό σας δείτε πάνω. Τι βλέπετε? Για μένα, εγώ είμαι ξαπλωμένη στο γρασίδι, στη Γαλλία, στα βουνά και γύρω μου ακούω καταράκτες, νιώθω τη μυρωδιά του γρασιδιού, των λουλουδιών. Όταν κοιτάζω πάνω βλέπω πουλιά και νομίζω ότι μπορώ να αγγίξω τα πάντα. Και τώρα είμαστε εδώ. Και στο τώρα, πόσοι από εσάς όσοι σκεφτόσασταν αυτή την εικόνα που σας έδωσα, νιώθατε χαλαροί ή σε μια συνάντηση, τι θα προτιμούσατε, να είσαστε εκεί ή σε μια συνάντηση που θα μιλούσατε? Όταν μιλάμε για παράλληλα σύμπαντα, περνάμε το περισσότερα χρόνο μας να σκεφτούμε πώς θα βγάλουμε χρήματα και αυτός ο τρόπος όμως καταστρέφει συστηματικά τον κόσμο που θέλουμε να δημιουργήσουμε και στον οποίο νιώθουμε ασφαλείς και χαλαροί. Στην καθημερινή μου δουλειά στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου έχω πελάτες που σκέφτονται τις επιλογές και τις ευθύνες τους στην υπεύθυνη μετάβαση, ιδιαίτερα γύρω από τον άνθρακα, και όλο και περισσότεροι πελάτες έρχονται για να ζητήσουν βοήθεια για το πώς θα ενσωματώσουν αυτά τα σχέδια μετάβασης στην εταιρεία τους, και καθώς όλο και περισσότερες εταιρείες κάνουν αυτό, είναι έτοιμες να αναλάβουν και τα ρίσκα. Υπάρχουν όμως κακά νέα. Σε αντίθεση με την κλιματική αλλαγή, δεν υπάρχει τίποτα που να μπορούμε να μετρήσουμε περισσότερο από τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα. Η βιοποικιλότητα είναι επίσης πολύ διαφορετική και στο χρόνο και στο χώρο. Οπότε θα πρέπει να την λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη μας και να μην σκεφτούμε ότι ένα μέτρο ταιριάζει σε όλα. Τα καλά νέα όμως είναι ότι σε αντίθεση με την κλιματική αλλαγή, εμείς μπορούμε να δράσουμε πολύ γρήγορα και σε σύντομο χρονικό διάστημα. Μιλώντας επίσης το τοπικό και το παγκόσμιο, πιστεύω ότι πρέπει να τα εξισορροπήσουμε και τα δύο. Με τη βιοποικιλότητα πρέπει να δράσουμε σε τοπικό επίπεδο και να υιοθετήσουμε στρατηγικές, οπότε πρέπει να κάνουμε καλά πράγματα τοπικά που θα έχουν σημασία για τις κοινότητες. Επίσης όμως πρέπει να δρούμε και παγκοσμίως, να κάνουμε δηλαδή αλλαγές σε παγκόσμιο επίπεδο και να μην περιμένουμε
να μην επιβαρύνουμε τα οικοσυστήματα όπως συμβαίνει με την εξαγωγή αποβλήτων. Οπότε χρειαζόμαστε να λάβουμε υπόψη μας τη φύση και να δράσουμε πέρα από τα τετριμμένα, να είμαστε ριζοσπαστικοί και κάθε φορά να ανατρέχουμε σε αυτά τα θετικά συναισθήματα που νιώθουμε όταν βρισκόμαστε στη φύση. Αυτό πρέπει να τα έχουμε ως γνώμονα όταν ασκούμε επιχειρηματική δραστηριότητα. Οπότε πρέπει να θέσουμε προτεραιότητα την πολιτική μας βιοποικιλότητα, πολιτική για τη βιοποικιλότητα, και εδώ έχουμε πολλές εταιρείες που εμπλέκονται, οπότε όλοι χρειάζεται να χαρτογραφήσουν τις αλυσίδες αξιών και να βάλουν προτεραιότητα τις πολιτικές βιοποικιλότητας. Και το δεύτερο που θα θέλω να κάνω έκκληση είναι ότι θα πρέπει να κατανοήσουμε και να εσωτερικοποιήσουμε ότι πρόκειται για το δικό μας ρόλο, ότι εμείς είμαστε αυτοί που μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή. Όλοι έχουμε ένα ρόλο να παίξουμε. Δεν πρέπει να βασιζόμαστε στους άλλους ή να περνάμε την ευθύνη στους άλλους. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για ό,τι συμβαίνει. Ήταν πολύ εξαιρετική αυτή η εικόνα που μας κάνατε να σκεφτούμε και που αισθανόμαστε υπέροχα για να διευθετήσουμε όλα αυτά τα ζητήματα. Ο Ανδρέας Φουρλής έχει το λόγο, παρακαλώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και την ευκαιρία να μοιραστώ μαζί σας τις απόψεις μου για αυτό το θέμα και ελπίζω να είναι χρήσιμες. I was thinking, why are we interested in biodiversity? Για ποιο λόγο λοιπόν μας ενδιαφέρει η βιοποικιλότητα? Για ποιο λόγο αναζητούμε τρόπους να αναστρέψουμε αυτή την απώλεια, την υποβάθμιση της βιοποικιλότητας? Βεβαίως αυτό γίνεται για το καλό των ειδών που μοιράζονται τον πλανήτη μαζί μας. Βεβαίως γίνεται προς όφελος του οικοσυστήματος, των οικοσυστήματων και της βιόσφαιρας, των βιωτικών κοινοτήτων και των ενδιατημάτων στον πλανήτη. Αλλά να μην ξεχνούμε ότι η βιοποικιλότητα είναι εξαιρετικά κρίσιμη για εμάς, διότι συμβάλλει στην παραγωγικότητα και σταθερότητα των οικοσυστημάτων. Όταν λέμε βιοποικιλότητα, μιλάμε για μια σειρά υπηρεσιών οι οποίες είναι απαραίτητες για την επιβίωση και την ευημερία των ανθρώπων. Τροφή, νερό, ανάπτυξη των καλλιεργειών και μια άλλη σειρά υπηρεσιών οι οποίες υποστηρίζουν τη σταθερότητα του κλίματος, υποστηρίζουν τον κύκλο των διατροφικών στοιχείων και επίσης την υποβάθμιση σε σχέση με την ρύπανση. Όταν μιλάμε για υποβάθμιση της ποικιλότητας, υπονομεύει, υποβαθμίζει τις υπηρεσίες αυτές και προκαλεί σοβαρές ανισορροπίες στο επίπεδο του περιβάλλοντος. Οπότε, κάθε συζήτηση που κάνουμε για την υποβάθμιση της βιοποικιλότητας έχει να κάνει με την δική μας επιβίωση, έχει να κάνει με εμάς. Ως καθηγητής φυσιολογίας, ως άτομο το οποίο ειδικεύεται ερευνητικά στην αλληλεπίδραση, στην αλληλοσύνδεση μεταξύ της υγείας και του περιβάλλοντος, εξετάζοντας το πώς οι περιβαλλοντικοί παράγοντες επηρεάζουν την ευημερία, την υγεία, την παραγωγικότητά μας, θα ήθελα να επισημάνω τρία πράγματα στην όλη συζήτηση. Πρώτον, τη σύνδεση μεταξύ βιοποικιλότητας και υγείας, και ελπίζω στη σύντομη αυτή παρουσίαση που έκανα να έγινε κατανοητό. Δεύτερον, όταν μιλάμε για υποβάθμιση της βιοποικιλότητας, αυτή έχει τεράστιο και αυξανόμενο κόστος για την ευημερία μας, και επίσης να προσφέρω κάποιες προτάσεις για την ανάπτυξη πολιτικών σε τοπικό περιφερειακό επίπεδο ως απόκριση στο πρόβλημα. Να πούμε ότι η αύξηση της υποβάθμισης της βιοποικιλότητας με κάνει να σκέφτομαι μια παρουσίαση που είχα κάνει στα Ηνωμένα Έθνη στην Επιτροπή για την Ειρηνική Χρήση Εξωτερικών του χώρου του διαστήματος.
Υπήρχαν λοιπόν, μιλούσαμε για κομήτες, για αστεροειδή και πώς, σε ένα υποθετικό σενάριο, πώς μια πρόσκρουση στη Γη θα επηρέαζε την δυνατότητα επιβίωσης επί του πλανήτη. Προφανώς, όσο πιο μεγάλο είναι το αντικείμενο, τόσο πιο σκληρά, τόσο πιο δυνατά θα χτυπήσει τον πλανήτη, τόσο πιο μεγάλος θα είναι ο αντίκτυπος σε περιβαλλοντικό επίπεδο και τόσο πιο μικρή πιθανότητα επιβίωσης. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Με κάθε βαθμό, με κάθε αύξηση της υποβάθμισης της βιοποικιλότητας έχουμε αυξανόμενες επιπτώσεις στην υγεία μας, στην διαβίωση των ανθρώπινων όντων. Για παράδειγμα, η υποβάθμιση αυτή αναμένεται να επηρεάσει τις καλλιέργειες, τις αποδόσεις των καλλιεργειών και επίσης να επηρεάσει τις εφοδιαστικές αλυσίδες. Μια μέτρια υποβάθμιση της βιοποικιλότητας θα προκαλέσει, για παράδειγμα, μείωση της ποιότητας, υποβάθμιση μάλλον της ποιότητας των υδάτων, το οποίο θα καταστήσει πιο περίπλοκο και πιο ακριβό για εμάς να κάνουμε επεξεργασία του ύδατος για χρήση από άνθρωπο. Και η υποβάθμιση θα οδηγήσει και σε μια επιτάχυνση της υποβάθμισης του κλίματος, λόγω της απώλειας μεγάλων δεξαμενών αποθήκευσης άνθρακα, όπως τα τροπικά δάση, και αυτό θα έχει τεράστιες επιπτώσεις στο περιβάλλον. Κάθε βαθμός μείωσης της βιοποικιλότητας επηρεάζει την οικονομία, την ευημερία μας και την ποιότητα της ζωής. Και η δική μας επιβίωση εξαρτάται από το βαθμό στον οποίο θα αποφασίσουμε να σταματήσουμε την απώλεια βιοποικιλότητας. Το ερώτημα λοιπόν αυτού του συμποσίου είναι το εξής. Μπορούμε να τα καταφέρουμε? Οι δύο προηγούμενοι ομιλητές είπαν ότι μπορούμε. Τα στοιχεία δείχνουν ότι ναι, μπορούμε. Αν και είναι πολύ πιο δύσκολο να το κάνουμε τώρα από ό,τι ήταν πριν από 30 χρόνια. Στα τέλη του προηγούμενου αιώνα. Κάθε χρόνος που περνά σημαίνει ότι και το πρόβλημα μεγαλώνει, επιδεινώνεται, αλλά και αυτόματα μεγαλώνουν και οι δυνατότητες μας να κάνουμε κάτι, διότι ξέρουμε περισσότερα και μπορούμε να κάνουμε περισσότερα από ό,τι μπορούσαμε πριν από 30 χρόνια. Άρα, τι μπορούμε να κάνουμε? Πρώτα απ' όλα, σε τοπικό επίπεδο μπορούμε να υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες προστασίας του περιβάλλοντος σε τοπικό επίπεδο. Μπορούμε να υλοποιήσουμε τοπικά προγράμματα προστασίας της βιοποικιλότητας και να επενδύσουμε στην περιβαλλοντική εκπαίδευση σε όλα τα επίπεδα. Διασφαλίζοντας έτσι ότι ενισχύουμε τη σύνδεσή μας με τη φύση και υπογραμμίζουμε τη σημασία της βιοποικιλότητας για τις κοινωνίες μας. Σε παγκόσμιο επίπεδο πρέπει να ενισχύσουμε, πρέπει να διευρύνουμε τις διεθνείς συμφωνίες και την υποστήριξη σε αυτές, να προωθήσουμε την περαιτέρω συνεργασία σε παγκόσμιο επίπεδο και να προωθήσουμε τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης, τα SDGs. Ως άτομο που προέρχομαι από το χώρο που διασταυρώνεται η υγεία και το περιβάλλον, έχω και μια τελική πρόταση, η οποία θεωρώ ότι μπορεί να συμβάλλει στη συζήτησή μας. Χρειαζόμαστε μεγαλύτερο, πιο έντονα διατομεακή ενοποίηση μεταξύ ζητημάτων περιβάλλοντος και υγείας. Πρέπει να καταλάβουμε, να βοηθήσουμε μάλλον να καταλάβουν οι κοινωνίες ότι ο αντίκτυπος στο περιβάλλον έχει αντίκτυπο πάνω τους και ότι κάθε πολιτική που άπτεται ζητημάτων υγείας και πρέπει να λαμβάνει υπόψη το περιβάλλον και κάθε περιβαλλοντική πολιτική πρέπει να λαμβάνει υπόψη της την υγεία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Ανδρέα. It's, I know we all know from the climate change issue what a... Ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι μεγάλη αυτή η πρόκληση, δηλαδή να μεταφράσουμε το πρόβλημα σε κάτι που η κοινή γνώμη μπορεί να καταλάβει, ειδικά στην περίπτωση της κλιματικής αλλαγής έχει ένα μεγάλο χρονικό ορίζοντα. Δυστυχώς βλέπουμε αυτές τις ριζικές αλλαγές στη ζωή μας τώρα και οι άνθρωποι αρχίζουν να το συνειδητοποιούν και να αντιδρούν. Στην περίπτωση της βιοποικιλότητας η δυσκολία είναι ακόμα μεγαλύτερη. Πρόκειται για ένα ζήτημα ολιστικού χαρακτήρα, πολύ ευρύ, αγγίζει όλες τις πτυχές της ζωής μας, έτσι ώστε και εμείς να καταλάβουμε πώς αυτό μας επηρεάζει, πώς όλες αυτές οι αλλαγές που επιτελούνται, πώς μας επηρεάζουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας βοηθήσατε να το καταλάβουμε αυτό. Κύριε Χαραλαμπίδη, οφείλω να μιλογήσω ότι όταν είδα το ερώτημα, στο πάνελ μου ήρθε μια άλλη ερώτηση στο ερώτημα. Αν η απάντηση λοιπόν είναι όχι, τι κάνουμε, τα παρατάμε? Φεύγουμε, τι κάνουμε? Δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Η αδράνεια δεν είναι επιλογή. Όπως είπε ο Ανδρέας,
ο πλούτος, η αξία των υπηρεσιών που μας προσφέρει η βιοποικιλότητα, είναι τόσο μεγάλη που δεν μπορούμε να ρισκάρουμε να χάσουμε κομμάτι της. Πρέπει να καταβάλουμε όποια προσπάθεια μπορούμε για το φαγητό, για το νερό μας, για όλα. Παράλληλα γίνεται και μια συζήτηση για το κλίμα. Ένα από τα σωσίβια που έχουμε σε αυτή τη μάχη για τη βιοποικιλότητα είναι τα υγιή οικοσυστήματα. Μπορούμε να ρισκάρουμε να μην έχουμε υγιή οικοσυστήματα? Μπορεί να το πείτε βιοποικιλότητα, πείτε το όπως θέλετε. Πρέπει όμως να τα έχουμε και πρέπει να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Σε συνέχεια, αυτό που είπε η Μπερνίς, θα έλεγα ότι ναι, στην περίπτωση της βιοποικιλότητας έχουμε καθυστερήσει γύρω στα 30 χρόνια. Μας πήρε 30 χρόνια να το συζητήσουμε. Να συζητήσουμε για την κλιματική αλλαγή, έτσι ώστε να φτάσουμε στο σημείο που είμαστε σήμερα, όπου η αδράνεια δεν αποτελεί επιλογή. Αλλά και πάλι οι πράξεις μας δεν είναι επαρκείς σε σχέση με αυτό που είχαμε πει ότι θέλουμε να θέσουμε ως στόχο. Αν αυτό το συγκρίνουμε με το επίπεδο των δράσεων, ενεργειών, δέσμευσης που έχουμε αναλάβει στη βιοποικιλότητα, είμαστε πολύ πολύ πίσω. Πρέπει να κινηθούμε πολύ γρήγορα. Είναι πιο περίπλοκο το ζήτημα, σαφώς, και ο χρόνος δεν είναι στο πλευρό μας. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι ότι πέρα της εγενούς αξίας που έχει η βιοποικιλότητα, μας αφορά άμεσα. Αφορά και τον εγωισμό μας και το νερό μας και την τροφή μας. Δεν θα μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε αυτά αν δεν έχουμε υγιή οικοσυστήματα. Να είμαι λίγο πιο ξεκάθαρος. Διότι όταν μιλάμε για απώλεια βιοποικιλότητας πρέπει να καταλάβουμε ποιες είναι οι απώλειες. Μία από τις μεγάλες απειλές για τη βιοποικιλότητα έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο παράγουμε και καταναλώνουμε φαγητό. Αν δείτε το ρόλο της βιομηχανίας του agri-food, των αγροδιατροφικών προϊόντων όσο έχει σήμερα, ως απειλή για τη βιοποικιλότητα, είναι κάτι τεράστιο ως ζήτημα και δεν έχει συζητηθεί μέχρι σήμερα. Μέχρι στιγμής μιλούμε για την τροφή, για την πείνα, μιλάμε για την συλλογική λαιμαργία και την καταστροφή και όχι για την παραγωγή αυτή καθ' αυτή των τροφίμων. Θυμάστε το επιχείρημα που έλεγε ότι πρέπει να παράξουμε περισσότερα διότι μεγαλώνει ο πληθυσμός του πλανήτη? Όχι. Παράγουμε ήδη 30% περισσότερο από όσο χρειαζόμαστε. Είναι κοντά στο 50%, αλλά ας πούμε 30%. Παράγουμε 30% περισσότερο. Τα υπόλοιπα πάνε στη χωματερή. Πετάγονται. Ανεξάρτητα αν θα γίνουν βιοαέριο, βιοκαύσιμα ή κομπόστ. Να είμαι πιο συγκεκριμένος. Δείτε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάνω από 60% της αγροτικής γης χρησιμοποιείται για την παραγωγή ζωοτροφών. Αν απλά αλλάξουμε μέρος της διατροφής μας σε διατροφή που θα βασίζεται στα φυτά, τότε θα εξοικονομήσουμε πολύ περισσότερα πέραν της εξοικονομήσεις που θα κάνουμε σε επίπεδο νερού, ζυζανιοκτώνων, φαρμάκων κτλ. 70% του συνόλου του νερού που χρησιμοποιείται για γεωργικές δραστηριότητες. Στην Ελλάδα φτάνει το 85% για αγροτικούς σκοπούς. Οπότε, αν εξοικονομήσουμε νερό, αν είμαστε πιο σοφοί στη χρήση του νερού, θα προστατεύσουμε τη βιοποικιλότητα και επίσης θα βοηθήσει και στη μάχη μας για την κλιματική αλλαγή. Έχουμε πάρα πολλά ζυζανιοκτώνα, φυτοφάρμακα που χρησιμοποιούνται για την παραγωγή ζωοτροφών ή για την παραγωγή τροφίμων που οδηγούνται στη χωματερή. Άρα, με διαφορετικό τρόπο καλλιεργειών, με διαφορετικό τρόπο, με διαφορετικές μάλλον διατροφές, αυτό που λέμε μεσογειακή διατροφή, και επιτρέψτε μου να τι σημαίνει αυτό, σημαίνει περισσότερα λαχανικά, περισσότερα φρούτα, λιγότερο κόκκινο κρέας. Το όφελος δεν θα είναι μόνο για την υγεία μας. Θα υπάρχει όφελος και για τη βιοποικιλότητα. Οπότε ας αρχίσουμε να κάνουμε πράξη ό,τι λέμε. Δεν είναι και τόσο περίπλοκο, αλλά ας ξεκινήσουμε. Ο ελέφαντας, όπως λέμε στο δωμάτιο, είναι η βιομηχανία τροφίμων. Έτσι όπως είναι σήμερα. Και όλα θα αλλάξουν. Ξέρω δεν θα είναι εύκολο. Μάθαμε στις δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε όταν θέσαμε την πρόκληση αυτή απέναντι στις βιομηχανία ορυκτών καυσίμων. Πρέπει να το κάνουμε και τώρα στην περίπτωση της βιοποικιλότητας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. For grounding us in specific actions that need to be taken. Πρέπει λοιπόν να αναλάβουμε συγκεκριμένες δράσεις. Έχουμε λίγο χρόνο για συζήτηση, όχι όμως πάρα πολύ. Θα ζητήσω να είστε σύντομοι στις απαντήσεις σας.
Λοιπόν, Δημήτρη, πες μας δύο πράγματα για την κατάσταση της βιοποικιλότητας στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Πώς θα πάμε ως χώρα? Ας ξεκινήσουμε με τα καλά νέα. Έχουμε την τύχη να ζούμε σε ένα hot spot της βιοποικιλότητας. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο είμαστε μία από τις πλέον πλούσιες χώρες σε ό,τι αφορά τον πλούτο της φύσης, να το πω έτσι. Έχουμε μεγάλη βιοποικιλότητα σε φυτά, σε ζώα, αλλά έχουμε και πολύ υψηλό επίπεδο ενδυμικών ειδών. Δηλαδή, είδη τα οποία υπάρχουν μόνο στην Ελλάδα και μπορεί να υπάρχουν ακόμα και μόνο σε ένα νησί, παγκοσμίως μιλώ. Αυτή είναι μια ευλογία, αλλά συνοδεύεται και από μεγάλο ποσό ευθύνης. Τα καλά νέα είναι αυτά. Τα κακά νέα, τα δυσάρεστα νέα είναι ότι δεν έχουμε κάνει αρκετά για να προστατεύσουμε και να διατηρήσουμε αυτή τη φύση. Όπως είπα στα αρχικά μου σχόλια, η Ελλάδα ήδη έχει καταδικαστεί από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, διότι δεν έχει διαχειριστεί με αποτελεσματικό τρόπο τις περιοχές που καλύπτονται από την Natura 2000. Το δίκτυο των περιοχών Natura είναι ένα δίκτυο προστατευόμενων περιοχών σε όλη την Ευρώπη και έχουν οριστεί ως τέτοιες στη βάση επιστημονικών κριτηρίων. Άρα, το ότι έχουμε τόσες πολλές περιοχές Natura στην Ελλάδα είναι μια αντανάκλαση της αξίας που έχει η βιοποικιλότητά μας. Να σας δώσω ένα νούμερο. Έχουμε 446 τέτοιες περιοχές στην Ελλάδα, τόσο στην υπηρετική χώρα όσο και στις παρόχθιες περιοχές. Για να οριστούν ως τέτοιες οι περιοχές αυτές, να υπάρχουν σαφείς χρήσεις του τι μπορεί να γίνει, να υπάρχει συγκεκριμένη χρήση σε αυτές τις χώρες. Από τις 446 αυτές περιοχές, μόλις 3 σήμερα καλύπτονται από προεδρικά διατάγματα, που είναι απαραίτητα για την προστασία τους. Πραγματικά λυπηρό. Αυτό είναι δυσάρεστο, διότι βλέπουμε τι συμβαίνει στο χαρτί και τι συμβαίνει στην πράξη και διαφορά. Μπερνής, έχω 2 ερωτήματα για σένα. Το ένα έχει να κάνει με το ρόλο της φαντασίας. Καθώς ο κόσμος μας αστικοποιείται όλο και πιο έντονα, γίνεται όλο και πιο ψηφιοποιημένος, έχω την αίσθηση ότι οι νέοι αποσυνδέονται από τη φύση όλο και πιο πολύ και αυτό μπορεί να είναι μια απειλή στην κατανόηση της σημασίας που έχει. Επίσης, θέλω λοιπόν τη σκέψη από αυτού. Και το δεύτερο, κάτι που λέμε πάντα, κάτι το οποίο, τι λέμε πάντα, ότι όταν κάτι δεν το μετράς, δεν το παραγνωρίζεις, δεν του δίνεις σημασία. Οι οικονομολόγοι μιλούν εδώ και πολλά χρόνια για τρόπους να μετρήσουμε το φυσικό κεφάλαιο πέραν από το ΑΕΠ. Θα ήθελα λοιπόν τη σκέψη σου επί των 2 αυτών ζητημάτων. Γρήγορες σκέψεις. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Υπάρχει μια αποσύνδεση, όχι μόνο των νέων ανθρώπων, μάλλον η αποσύνδεση είναι και λίγο μύθος, είναι αποσύνδεση όλων μας, όλων ημών από την φύση. Αυξάνεται συνέχεια, καθώς γινόμαστε όλο και πιο εθισμένοι στη χρήση των συσκευών μας, των κινητών μας, των οθονών κτλ. Το ερώτημα λοιπόν είναι το εξής: τι κάνουμε γι' αυτό? Έχει γίνει συζήτηση για την εκπαίδευση και κάποιος είπε πιο πριν ότι χρειαζόμαστε εκπαίδευση σε όλα τα επίπεδα και αυτό είναι το κλειδί κατά με. Δεν πρέπει να σκεφτόμαστε ότι εκπαίδευση σημαίνει εκπαίδευση των παιδιών. Αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε μια υπαρξιακή κρίση. Και χτες ο Μαξ Μπράξτον μίλησε για το τι θα γίνει τα επόμενα 10 χρόνια. Αυτό πρέπει να το λύσουμε μέσα σε μια δεκαετία. Άρα δεν είναι εναπόκειται σε εμάς. Είναι δικιά μας δουλειά. Πρέπει λοιπόν να αρχίσουμε να εκπαιδεύουμε αυτόν ο οποίος πρέπει να σε εκπαιδεύσει όλους στην αίθουσα. Και μιλήσατε πιο πριν για τον ελέφαντα στο δωμάτιο. Υπάρχουν 2. Μάλιστα θα έλεγα ότι η αίθουσα είναι γεμάτη ελέφαντες. Είναι μάλλον ζωολογικός κήπος εδώ μέσα με τόσους ελέφαντες. Αυτό περιλαμβάνει και εμάς? Όχι, θα το συζητήσουμε αυτό πιο μετά. Ο ελέφαντας λοιπόν, στον οποίο αναφέρομαι, είναι η βιομηχανία, οι χρηματοπιστωτικές υπηρεσίες. Είναι αυτή η βιομηχανία που επιτρέπει όλα αυτά να είναι εφικτά. Και αυτός είναι ένας ρόλος που και εγώ αναλαμβάνω. Πρέπει να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο της χρηματοδότησης, των χρηματοδοτικών υπηρεσιών, για να δώσει προσοχή σε αυτά τα ζητήματα. Και βεβαίως να
να έχουμε και λίγο ένα μεγαλύτερο, ευρύτερο ρυθμιστικό πλαίσιο. Ανδρέα, αυτό το θέμα της φαντασίας, πώς μπορούμε να ενισχύσουμε την συνειδητοποίηση της κοινής γνώμης, ούτως ώστε οι απώλειες βιοποικιλότητας και η κλιματική αλλαγή να ανέλθουν σε επίπεδο προτεραιότητας. Δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, ξεκινώ με το προηγούμενο ερώτημα. Συμφωνώ απολύτως ότι πρέπει να βρούμε νέους τρόπους για να μετρήσουμε, για παράδειγμα, το ΑΕΠ ή την παραγωγικότητα. Νομίζω ότι πρέπει να έχουμε μια ανθρωποκεντρική προσέγγιση σε όλα τα πράγματα. Όχι επειδή είμαστε ανώτεροι από τα άλλα είδη, αλλά επειδή η κοινωνία θα μας ακούσει πιο πολύ, αν το κάνουμε αυτό. Για παράδειγμα, η παραγωγικότητα. Πρέπει να βρούμε νέους τρόπους να μετρήσουμε την παραγωγικότητα, εξετάζοντας τον κάθε εργαζόμενο και μετά ανεβαίνοντας σε κλίμακα. Και να μην χρησιμοποιούμε αμιγώς οικονομικούς όρους. Να βλέπουμε τον ανθρωπινό παράγοντα, όπως τα λέγαμε. Πρέπει λοιπόν να βελτιώσουμε την κατανόηση που έχουμε, να καταλάβουμε καλύτερα τον αντίκτυπο που έχουμε στη βιοποικιλότητα. Επιπλέον, διάβασα ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο την προηγούμενη εβδομάδα για το πώς προσπαθούμε να αλλάξουμε το όλο αφήγημα. Δηλαδή, για να αγγίξουμε τον πολύ κόσμο. Πλέον δεν χρησιμοποιούμε τις πολικές αρκούδες όπως το παρελθόν. Όταν μιλάμε για κλιματική αλλαγή, χρησιμοποιούμε φωτογραφίες ανθρώπων, οι οποίοι επηρεάζονται από τις κλιματικές αλλαγές. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι πολικές αρκούδες δεν είναι εξίσου σημαντικές όσο οι άνθρωποι. Απλά είναι ένας διαφορετικός τρόπος για να μπούμε στο μυαλό των ανθρώπων, να τους δώσουμε να καταλάβουν αυτό που εννοούμε και τις διάφορες διαστάσεις του. Ως The Economist και ως οικονομολόγοι, ο άνθρωπος είναι το βασικό μέγεθος μέτρησης. Έτσι μετρούμε αυτό που είναι σημαντικό για τους ανθρώπους και έτσι κάνουμε τη διάκριση ανάμεσα σε αυτούς που μιλούν για τα δικαιώματα, για τις φύσεις κτλ. Αν το καλοσκεφτείς όμως, αν έχεις σωστή κατανόηση του τι είναι ένας άνθρωπος ή ένας οργανισμός, τότε αυτόματα μιλάμε για ένα ευρύτερο οικοσύστημα και κατ' ουσίαν ενισχύει τη δυνατότητα της κοινής γνώμης να καταλάβει αυτό που εννοείς. Οπότε, συμφωνώ. Νίκο. Ποια είναι η άποψή σου για τις προσπάθειες που γίνονται σε εταιρικό επίπεδο? Για πρώτη φορά λοιπόν στα ερωτήματα αυτά που ανέφερες εντάσσεται και η βιοποικιλότητα, οπότε έχουμε και απαντήσει από αυτού του θέματος και βλέπουμε και ότι σε κανονιστικό επίπεδο γίνονται προσπάθειες. Πόσο σημαντικό είναι αυτό και ποιος είναι ο ρόλος των εταιριών πλέον στην προώθηση των ζητημάτων αυτών? Θα είμαι ειλικρινής και ευγενής ταυτόχρονα. Θα προσπαθήσω. Θεωρώ ότι ο τομέας των εταιριών έχει κάνει και πρέπει να κάνει περισσότερα από όσα κάνει σήμερα. Έχουν πολλά χρήματα. Έχουν πολύ μεγάλη ευθύνη για το πού βρισκόμαστε σήμερα. Και τα δύο αυτά στοιχεία πρέπει να αλλάξουν. Δεν είναι κάτι εύκολο, η πρόκληση είναι τεράστια. Πρέπει να είναι κερδοφόροι, αυτή είναι η δουλειά τους. Και πρέπει να είναι κερδοφόροι με τρόπο που δεν θα επηρεάζει αρνητικά την ανθρώπινη υγεία, την παραγωγή τροφής κτλ. Πώς το κάνουμε αυτό? Καλό ερώτημα. Σίγουρα όχι με τον τρόπο που το κάνουμε τώρα. Γιατί αποφάσισα να επικεντρωθώ σε ένα συγκεκριμένο τομέα και να μην μιλήσω γενικά για το περιβάλλον, τη βιοποικιλότητα γενικά. Όχι. Πήρα μια συγκεκριμένη ανθρώπινη δραστηριότητα, δηλαδή τον τομέα του agri-food, της αγροδιατροφής. Ξέρουμε προς τα πού πρέπει να κινηθούμε. Και να είμαι λίγο πιο συγκεκριμένος. Πριν από μερικά χρόνια, σε επίπεδο ΗΠΑ, υπήρξε μια διακυβερνητική επιστημονική επιτροπή που συνδυόταν με το IPCC και ασχολούταν με τον αγροτικό κόσμο, με τη γεωργία. Σχεδίαζε το μέλλον της γεωργίας έτσι ώστε να είναι βιώσιμη και να παράσχει τροφή για όλους στον πλανήτη. Όλες οι εταιρείες πίεζαν για την υιοθέτηση τεχνολογιών, λύσεων, μονοκαλλιεργιών κτλ. Η Επιτροπή κατέληξε στο αντίθετο. Κατά τόπους παραγωγή λαχανικών, τα οποία είναι προσαρμοσμένα στις ανάγκες των κατοίκων, μικρά αγροτεμάχια, μικρές παραγωγές. Ακριβώς το αντίθετο δηλαδή.
Το ερώτημά μου λοιπόν είναι πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα επιχειρηματικό μοντέλο γύρω από αυτό. Το θέλουμε? Η ερώτηση έχει μια απάντηση προς το παρόν που είναι όχι. Ο τρόπος που αυτό που κάνουμε τώρα, το κάνουμε μάλλον, υπάρχει άμυνα, αντίδραση, όπως ακριβώς έγινε και με τη βιομηχανία των ορυκτών καυσίμων που έλεγε ότι ναι, μπορούμε ακόμα να βελτιωθούμε. Τα διδάγματα μπορούμε να αντλήσουμε, θα μας βοηθήσουν να κινηθούμε πιο γρήγορα στην απώλεια, στο πεδίο της απώλειας της βιοποικιλότητας. Θα έλεγα όμως ότι προς το παρόν, γενικά μιλώντας, οι επιχειρήσεις κινούνται περισσότερο προς την καταστροφή παρά προς την προστασία και τη διάσωση. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδας το πρωί μίλησε το πρωί για το μοντέλο του Friedman. Στο βαθμό που οι κεντρικοί τραπεζίτες προσπαθούν να κάνουν κάτι παραπάνω ως προς την πράσινη χρηματοδότηση, το οποίο είναι ουσιαστικά κομμάτι που αφορά τις κυβερνήσεις. Και είπε λοιπόν ότι αυτή η θεωρητική ιδανική προσέγγιση της διάκρισης μεταξύ τραπεζών, εταιριών ή άλλων φορέων δεν υφίσταται. Ζούμε σε έναν εξαιρετικά ατελή και μη τέλειο κόσμο, όπου υπάρχουν κανονισμοί, εταιρείες και κυβερνήσεις μάλλον που απειλούνται από τη διαφθορά και δεν μπορούμε απλά να αναμένουμε να έχουν όλοι σαφώς καθορισμένους ρόλους. Πρέπει να δούμε τον εαυτό μας, ακόμα και ως απλοί πολίτες, στο ρόλο που καλούμαστε να παίξουμε. Και αυτό ακριβώς θέλω να πω. Είναι εύκολο να κατηγορήσουμε τις μεγάλες κακές εταιρείες. Ναι, είναι μεγάλες, είναι κακές, είναι δυσκίνητες, ωραία. Αν όμως δεις και εμάς ως πολίτες, για παράδειγμα, δείτε την ελληνική κοινωνία που τη γνωρίζουμε καλά. Δείτε τι συμβαίνει με την παράνομη δόμηση, με τις παραβιάσεις των περιβαλλοντικών νόμων. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα επίπεδα. Άρα πρέπει να αλλάξουμε και σε όλα τα επίπεδα. Και οι πολίτες και οι τοπικές αρχές, οι περιφερειακές αρχές, οι κεντρικές κυβερνήσεις και βεβαίως οι εταιρείες, οι επιχείρησεις. Και δεν έχουμε πλέον την πολυτέλεια να περιμένουμε ένας τον άλλον. Δηλαδή, σειρά σου είναι, μα όχι παρακαλώ, εσείς πρώτα, όχι εσείς. Πρέπει να κινηθούμε γρήγορα όλοι μαζί. Εξαιρετικό σχόλιο. Κάποιο σχόλιο, έχουμε χρόνο μόνο για ένα ερώτημα. Θα κλείσουμε λοιπόν με το ερώτημά σας. Γεια σας κυρία. Είμαι ο Πέτρος Ηλιάδης. Είμαι από την οργάνωση B4 Planet. Έχω την καλύτερη δουλειά στον κόσμο. Είμαι μελισσοκόμος και το γραφείο μου είναι στη φύση. Νιώθω το ζήτημα της απώλειας βιοποικιλότητας κάθε χρόνο λόγω ανθρωπογενών παρεμβάσεων. Το ερώτημα λοιπόν στον κύριο Ανδρέα. Ξέρω την απάντηση, το ερώτημα είναι ρητορικό, αλλά θα ήθελα να τη δώσετε εσείς την απάντηση τους ώστε να ξέρουν όλοι οι άνθρωποι. Ποιος είναι ο ρόλος των μελισσών και των αντίστοιχων εντόμων που βοηθούν στην επικονίαση για την προστασία της βιοποικιλότητας. Εν συντομία, όπως ανέφερα, η παρέμβαση στην επικονίαση, μάλλον η μείωση της επικονίασης επηρεάζει τις αποδόσεις των γεωργικών καλλιεργειών. Αυτό έχει τεράστια αποτελέσματα στην συνέχεια των καλλιεργειών και επίσης την ετήσια απόδοση των καλλιεργειών και αυτό επηρεάζει και την επιστηστική ασφάλεια, τις εφοδιαστικές αλυσίδες, την ανάπτυξη νέων προϊόντων και την οικονομία. Οπότε υπάρχουν συστημικά προβλήματα και αυτό ξεκινάει από τη μία μέλισσα, από τον ένα μελισσοκόμο. Να πω ότι έγινε στην περίπτωση της Θεσσαλίας. Μετά τις πλημμύρες στη Θεσσαλία μιλούμε για τις αποζημιώσεις, τους βαμβακοπαραγωγούς, αυτούς που παράγουν δημητριακά κτλ. Στα σιτηρά. Η μεγαλύτερη καταστροφή όμως είχε να κάνει με τις μέλισσες. Πάνω από 60% της παραγωγής τροφίμων στην περιοχή εξαρτάται από τις μέλισσες. Εξαφανίστηκαν όλες οι μέλισσες απλά και εκεί πρέπει να δώσουμε έμφαση αυτή τη στιγμή. Δεν έχει να κάνει με το αν θα αντικαταστήσουμε το βαμβάκι με μια άλλη καλλιέργεια ή αντί για το στάρι το σκληρό με το μαλακό. Αυτό είναι κεφαλαιόδους σημασίας και αυτό δείχνει τη μεγάλη αξία που έχουν οι μέλισσες. Να πω κάτι τελευταίο. Η όλη συζήτηση για τις μέλισσες και τους επικονιαστές είναι ένα από τα βασικά
από τα εξαιρετικά παραδείγματα εξωτερικών παραγόντων που επηρεάζουν την οικονομική δραστηριότητα. Πώς δηλαδή οι μελισσοκόμοι βοηθούν αυτούς που καλλιεργούν λαχανικά και το ανάποδο. Αυτό όμως συμβαίνει έξω από τις αγορές, οπότε δεν μπορούν να νιώσουν ποιο είναι το όφελος που προσφέρουν σε μια κοινωνία. Η οποία τι θέλει, νέους μηχανισμούς, νέες νοοτροπίες ή κάποιο είδους κανονισμούς για να προστατευτεί αυτό το σύστημα. Με αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσουμε και πάλι τους εξαιρετικούς μας ομιλητές για ένα εξαιρετικό πάνελ. Unfortunately, Dimitri, we won't have you on the picture, but we'll do some photoshopping for Dimitris. Oh, there you are. Maybe we can get a picture. Right. Oh, maybe. Ίσως να πάμε από εκεί. Από εδώ μπορούμε να το κάνουμε. Ωραία. Θα μου λείψετε. Σας ευχαριστώ πολύ.